Και μπορεί να σκοράρει στατικά με άλμα χωρίς στροφή, χωρίς follow να μετρήσει για 2 γκολ, ενώ το follow και η στροφή μετράνε 2 γκολ. Αυτή είναι η διαφορά του beach handball, το κάνει πιο ενδιαφέρον, πιο εντυπωσιακό σαν άθλημα. Μετακίνηση με το δικόλο. Όλα έτοιμα λοιπόν, τελευταίες οδηγίες από τους προπονητές, ο Μιχάλης Ολυράς και ο Πέτρος ο Προκοπίου στους youth πάγκους θα δώσουν τις τελευταίες οδηγίες. Η Ένωση Νέων Αγίας Βαρβάρας που ενισχύθηκε με τον Πολύβιο, τον Τσαρτσάζη και τον Γιώργο τον Γεωργίου, όπως και τον Μητέα τον Κόσμη. Για να πλαισιώσουν τους μικρούς. Από πλευράς ΑΠΟΕΛ ο Μιχάλης Ολυράς μετά τον τραυματισμό του και την επέμβαση που είχε, μπαίνει ο άνθρωπος που αναλαμβάνει ουσιαστικά το ΑΠΟΕΛ να το οδηγήσει και πάλι στην κορυφή. Ο Σεράκ, ο Αιγύπτιος άσος που αγωνίζεται στην ομάδα του ΑΠΟΕΛ στο Σάλας, αγωνίζεται τώρα και στην ομάδα του Beach Handball. Οι υπόλοιποι είναι οι διαθλητές του ΑΠΟΕΛ. Είναι έτοιμοι, περιμένουμε τώρα τις τελευταίες λεπτομέρειες για να ξεκινήσει το αγώνας εδώ στη Λέμεσο, στο γήπεδο εδώ όπου το τουρνουά του Αμαθούσια Beach Handball. Μια πολύ καλή διοργάνωση που έγινε και πέρσι με μεγάλη επιτυχία. Μαζί μας στο σχολιασμό θα είναι ο διεθνής αθλητής ο Γιώργος ο Κρητικός, που θα αγωνιστεί και αυτός μετά. Το πρώτο παιχνίδι του πρώτου φετινού Αμαθούσια Beach Handball εδώ στη Λέμεσο, ένα πολύ ωραίο γήπεδο, μια πολύ ωραία διοργάνωση για τον Beach Handball με τη συμμετοχή των περισσότερων αθλητών που αγωνίζονται στα πρωταθλήματα μας. Φέτος θα δούμε και ακαδημίες, φέτος θα δούμε και γυναίκες.
Ξεκίνησε λοιπόν ο αγώνας, κατοχή για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ με τους Μακρύ, Γεωργιάδη, Δίνκολο, τον Ιωάννου. Γραμμή και μεγάλη απόκρουση από τον Χαράλαμπο, τον τερματοφύλακα της ομάδας της ΕΝΑΒ. Στο κέντρο 4 έξω. Αλλάζει θέση, πάει στη γραμμή ο Δίνκολο. 2-0 την ομάδα της Ένωσης Νέων Αγίας Βαρβάρας. Γεωργιάδης Μάριος τον Μακρύ, από εκεί η πάσα στον Ιωάννου τον Κωνσταντίνο. Ωραίο τον γκολ από τον Δημήτρη τον Μπότσαρη. Δοκάρι, καλή φάση εδώ από την Ένωση Αγίας Βαρβάρας. Προσπάθησε εκεί ο Χατζη Χριστοδούλου να βρει τον Ιάκωβο Λιασί, δεν τα κατάφερε όμως να είναι απειλητικός. Το δοκάρι σταμάτησε την προσπάθεια του Λιασί. Μπότσαρης κατάφερε όμως με μια περίτεχνη προσπάθεια ο Δημήτρης ο Μπότσαρης και πάλι να σκοράρει πάνω από το κεφάλι του τερματοφύλακα της Ένωσης Αγίας Βαρβάρας με τον αριθμό 17 Χαράλαμπος ο Σιμεού. Σκοράρει Δίνκολο με τον αριθμό 12 ο Τζοζεφ Γιουσέλη. Καλή πάσα εκεί στο Γεωργιάδη τον Μάριο. Η μπάλα πάνω από τα γκολ post του Σιμεού. Τζοζεφ Γιουζέλη. Γραμμή, σωστός. Σωστή εδώ η παράβαση από τον διαιτητή της αναμέτρησης. Ακόμα ένα εντυπωσιακό γκολ από τον Αϊθαλή Δημήτρη Μπότσαρη, που χρήζεται ο πρώτος σκόρερ του αγώνα μέχρι στιγμής με 3 Δίνκολα από τη θέση του πίβοτ. Μακρύς Γεωργιάδης, καλός ο Μακρύς. Ακόμα ένα Δίνκολο από πλευράς ΑΠΟΕΛ. Το σκορ γίνεται 8-4 μπροστά η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Καλή απόκρουση εδώ από τον Χαράλαμπο, τον Αντωνίου. Έγινε απειλητικός εκεί ο Τζοζεφ Γιουσέλη, δεν κατάφερε όμως να σκοράρει. Καλό εδώ η πάσα από τον Σάββατον Κυπριανού στον Ιάκωβο Λιασί που σκοράρει και πάλι. 8-6. Καλό εδώ το σουτ και πάλι από τον Δημήτρη τον Μποτσάρη που κρατάει την ομάδα του ΑΠΟΕΛ από το χέρι. Πρώτο σκόρερ μέχρι στιγμής ο Δημήτρης ο Μποτσάρης. Φάουλ που δίνεται εδώ από το Θεμιστοκλή τον Αστέρι. Αλλάζω θέση στο κέντρο ο Ιουσέφ ο Ιουσέλη. Καλή προσπάθεια εδώ από τον Σάββατον Κυπριάνου με τον αριθμό 26 που σκοράρει και αυτός με τη σειρά του. 18 στα 2 τέρματα διαφορά της αναμέτρησης. Προσπάθησε και ο Μητέα να κλέψει την μπάλα, δεν τα κατάφερε. Μακρύς Γεωργιάδης. Μεγάλη απόκρουση εδώ από το Χαράλαμπο. Κράτησε εντός την μπάλα ο Μητέα. 18 το σκορ. 4,5 λεπτά για το τέλος της σημερινής αναμέτρησης. Ο Ιάκωβος Λιασής δεν καταφέρει να σκοράρει, ενώ έγινε απειλητικός δεν μπορούσε να σκοράρει. Και πάλι πάσα πίσω στον Ιωάννου εκεί. Καλή απόκρουση, δεν μπόρεσε όμως να κρατήσει την μπάλα εντός της γραμμής.
ο Χαραλάμπος, ο Σιμεού. Καλή αποκρούση από τον Χαραλάμπο του Αντωνίου. Δηλώνει και αυτός παρόν στη σημερινή αναμέτρηση. Ακόμα μια εξαιρετική αποκρούση από τον Χαραλάμπο του Αντωνίου. Γεωργιάδης Μάριος, εξαιρετική η προσπάθεια από τον Μάριο. Σκοράρει για αυτός 14-8 το σκορ προς τα πάντα του ΑΠΟΕΛ. Πεντέμιση λεπτά αγώνα. Καλή προσπάθεια του Αντώνη, εξαιρετική αποκρούση εδώ από τον Χαραλάμπο του Αντωνίου και πάλι. Δείχνει τη μεγάλη του κλάση για ακόμα μια φορά. Δημήτρης Μποτσάρης. Κατοχή για την ομάδα της ΕΝΑΒ. Δεν κατάφερε να κρατήσει την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου ο Δημήτρης Μποτσάρης. Τι βλέπουμε μέχρι στιγμής, Γιώργο? Παρατηρούμε ότι η ομάδα της ΕΝΑΒ παίζει αρκετά γρήγορα. Με άμεσον ευθυνδιασμό και με μερικές έμεσον ευθυνδιασμό. Χρησιμοποιώντας αρκετά το specialist της ομάδας. Επίσης παρατηρούμε από την ομάδα της ΕΝΑΒ ότι χρησιμοποιεί αρκετά τον παίχτη pivot, ο οποίος τον εκμεταλλεύονται λόγω του ότι η ομάδα του ΑΠΟΕΛ φαίνεται να παίζει πιο επιθετική άμυνα. Επίσης μπορούμε να αναφέρουμε ότι ο Μάριος παίζει σε ανάποδη φορά από το χέρι του, το οποίο το βάζει σε πιο δύσκολη συμμετοχική θέση. Τώρα πάμε να δούμε το πέναρτι που έχει κερδίσει η ομάδα του ΑΠΟΕΛ, που θα το εκτελέσει ο Μάριος και θα καταφέρει να το βάλει να σκοράρει το γκολ, κάνοντας τη διαφορά στα 6 δέρματα με 16-10. Μονό γκολ τώρα από το ΑΠΟΕΛ. 17-10 πάντα μπροστά η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Ένα καλό παιχνίδι, μεγάλη προσπάθεια από τα παιδιά της ΕΝΑΒ. Πολύ πήρε η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Αργά ή γρήγορα θα βρίσκει το δρόμο προς τα δίχτυα. Καλό το σούτ εδώ από τον Τζοτζεφ το Γιουσέλη που σκοράρει 17-12. Ένα καλό παιχνίδι μέχρι στιγμής νομίζω, Γιώργο. Το παλεύουν τα παιδιά. Το ΑΠΟΕΛ όμως φαίνεται καλύτερη ομάδα στον αγωνιστικό χώρο με αυτοματισμούς. Καλή αποκρούση εδώ και από τον Ανδρέα, τον Αντωνίου, αδερφός του τερματοφύλακα της ομάδας του ΑΠΟΕΛ. Παίζουν τα αδέρφια αντίον σήμερα. Εξαιρετικό φόλο από τον Κυριάκο τώρα, από τον Μάριο. Ο αριστερόχειρας της ομάδας του ΑΠΟΕΛ, ο Γεωργίου, ο Κυριάκος. Βγήκε ο Μάριος, πέρασε ο Κυριάκος στη θέση του. Καλή σκέψη, κακή όμως η εκτέλεση. Μακρινή πάσα. 21-12 μπροστά η ομάδα της ΕΝΑΒ. Έγινε το σουτ μονό, προσπάθησε να σκοράρει για μονό εκεί ο Λιασής, δεν τα κατάφερε. 21-12, 2 λεπτά για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πάνω από τα γκολ post στην προσπάθεια εδώ του Κυριάκου του Γεωργίου. Time out που κερδίζει, που παίρνει μάλλον η ομάδα της ΕΝΑΒ εδώ. Βρήκε τα δύσκολα εκεί ο Λιασής. 21-12, μεγάλη διαφορά. Το πρώτο σετ πάει στην ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Το ΑΠΟΕΛ δείχνει ουσιαστικά την ανωτερότητά του σε κάποιες φάσεις. Δείχνει ότι είναι μια ομάδα έτοιμη για να κερδίσει τα παιχνίδια. Ενώ ξεκίνησε το ΟΘΑ, στη συνέχεια βρήκε ρυθμό. Είναι θέμα ρυθμού νομίζω αυτό το παιχνίδι. Ναι, ισχύει. Επίσης αυτό το παιχνίδι εξαρτάται από δύο αποκρούσεις του τερματοφύλακα. Αν μια άλλη ομάδα ξεκίνησε και χάνει τις επιθέσεις, τότε η επόμενη ομάδα λόγω του ότι πάμε με 2-2 γκολ κάθε επίθεση βρίσκεται σε πλεονεκτική θέση. Επίσης το ΑΠΟΕΛ έχει δείξει ξανά και φέτος, όπως και τις υπόλοιπες χρονιές, ότι είναι εδώ για να κερδίσει και όχι για να δείξει μόνο το παρουσία του. Και αυτό φάνηκε από τα πρώτα 8 λεπτά που είμαστε αυτή τη στιγμή. Έχει ήδη βγει στη διαφορά με 9 γκολ.
Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι αν μια ομάδα κερδίσει το ημίχρονο και η άλλη το άλλο, ακολουθούν πέναλτι, που τα πέναλτι δεν είναι στατικά, είναι πέναλτι από την ρήψη του τερματοφύλακα που μετρούν 2 γκολ με στροφές. Είναι κάτι διαφορετικό από το σάλα ουσιαστικά, είναι άλλο άθλημα και αυτό είναι και η ομορφιά του. Καλή προσπάθεια από την ομάδα της ΕΝΑΒ. Τα παιδιά θα αγωνιστούν στους U16, εκτός από τον Πολύβιο Τσαρτσάτζη και τον Γιώργο τον Γεωργίου και τον Ανδρέα του Αντωνίου. Οι άλλοι όλοι θα αγωνιστούν και στους U16. Είναι εξαιρετικά παιδιά, πολύ καλοί αθλητές. Έχουν το μέλλον μπροστά τους. Κακή προσπάθεια εδώ από τον Τζόζεφ Γιουσέλη. Μακρύς, Ιωάννου, Γεωργίου. Καλή απόκρουση εδώ από τον Ανδρέα τον Αντωνίου. Δεν μπόρεσε και ο Πολύβιος ο Τσαρτσάτσης να κρατήσει την μπάλα. Καλή λομπάκια από τον Ανδρέα τον Μακρύ, δεν μπόρεσε όμως. Τελείωσε και το ημίχρονο. 21-12 μπροστά η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Κερδίζει το πρώτο ημίχρονο η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Να περιμένουμε στο δεύτερο μέρος, Γιώργο. Με αυτά που έχουμε δει μέχρι το πρώτο ημίχρονο, το φαβορί είναι το ΑΠΟΕΛ σε αυτόν τον αγώνα, αλλά λόγω του ότι το Beach Handball είναι το παιχνίδι των ανατροπών, θα μπορούσε να δούμε έτσι και την έκπληξη από την ΕΝΑΒ και να δούμε ένα παιχνίδι στα shootouts. Αλλά αυτό είναι αρκετά δύσκολο, θεωρώ.
Νίξα. Καμνή. Επιστρέψαμε λοιπόν για το δεύτερο μέρος της σημερινής πρώτης αναμέτρησης μεταξύ του ΑΠΟΕΛ και της ομάδας της Ένωσης Νέων Αγίας Βαρβάρας για το Αμαθούσια Beach Handball που οργανώνεται στη Λέμεσο φέτος με μεγάλη επιτυχία. Σωστό, επιθετικό που κερδίζει ο Κυράκος ο Βορκάς. Μαζί μας στην περιγραφή στο δεύτερο μέρος ο Νικόλας ο Αντωνιάδης. Νικόλα, βλέπουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι νομίζω μέχρι στιγμής. Οι δύο ομάδες, ειδικά το ΑΠΟΕΛ, που εντάξει είναι μια ομάδα έτοιμη, έχει χρόνια που αγωνίζεται σε ψηλό επίπεδο. Αλλά και ένας με τους μικρούς νομίζω προσπαθεί εξαιρετικά. Όντως μου αρέσει πολύ η ομάδα της ΣΝΑΦ, μια νική ομάδα, να παίρνουν και σιγά σιγά νέα ταλέντα στο άθλημα του Beach Handball. Τα ΑΠΟΕΛ εντάξει δεν χρειάζεται πολλά για να λέμε. Έμπειρη ομάδα, πολλούς παίκτες, τίτλους. Ανοίξε τρίο διαδρομό, πιένε! Πιάσ' την μαπ, μην πιάσ' την αντίθεση. Δώσε χρόνο, εντάξει, για να προετοιμαστεί. Μαζί, τον είπα. Entonces tiene trido, ya, Καλή αποκολουθεί εδώ από τον Χαρλάμπο, τον Αντωνίου στην προσπάθεια του Αντώνη Χατζηχριστοδούλου. Γεωργιάδης Μακρής Ιωάννου στην άκρια. Ο Κυριάκος ο Γεωργίου σκοράρει ακόμα ένα εύκολο γκολ από πλευράς ΑΠΟΕΛ, 6-2 το σκορ. Καλό το σούτ εδώ από τον Γεωργιάδη τον Μάριο. Δεν κατάφερε και ο Χαρλάμπος το σημείο να αποσιωπήσει το κίνδυνο. 8-2. Καλό το σούτ από τον Αναστάσιο Γεωργίου. 8-4 μειώνει το σκορ η ομάδα. ¿Dónde está esta match? Limonas, un poquito blanca. Se volá pro crítico. Se volá Luchuna.
Πάμε, παίξε. Δεν είναι κατευθείαν μετά. Πώς αλλάξεις κατευθείαν, δεν έχεις πιο μέσα. Μες στην άκρια, μες στην άκρια. Και πιάσε πάνω όλοι. Παίξε, χάπο. Δώσε. Παίξε, ρε. Υποβολή με τον αριθμό 2 Αναστάσιος Γεωργίου. 12-4 η ομάδα του ΑΠΟΕΛ μπροστά στο σκορ. Καλή προσπάθεια εδώ από τον Αντώνη τον Χατζηχρηστοδούλου. Γρήγορη αντεπίθεση από την πλευρά του ΑΠΟΕΛ με τον Καραγυράκο τον Γεωργίου. Σκοράρει άμεσα 14-6 τα τέρματα σε 8 μπροστά η ομάδα του ΑΠΟΕΛ πάντα. Τι βλέπουμε μέχρι στιγμής ο Νικόλα? Μπράβο ρε Λεξά! Μπράβο! Φαίνεται ξεκαθαρά για το σκορ. Ιωσέφ, ποιον πουλάμε. Εμένα. Μπράβο, παίξε! «16-8 το σκορ, ακόμα 5 λεπτά για το τέλος της σημερινής μέτρησης μπροστά πάντα η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Δείχνει τη μεγάλη της κλάση στο πρώτο παιχνίδι του Αμαθούσιαν Beach Handball που γίνεται στη Λεμεσό φέτος. Ένα πολύ όμορφο γήπεδο εδώ στη Λεμεσό. Πολύ ωραία προσπάθεια εδώ από τον Γεωργιάδη τον Μάριο. Πάμε, πήγαινε ξανά! Λατρό διάδρομο! Σάβα, τρίτο διάδρομο, ρε Σάβα! Σάβα έξω! Μπράβο, έξε! 28 το σκορ μπροστά πάντα τα ΑΠΟΕΛ. Ακόμα 3,5 λεπτά για το τέλος της σημερινής αναμέτρησης του δευτέρου μέρους εδώ στο Αμαθούσιαν Beach Handball στη Λεμεσό, όπου η ομάδα του ΑΠΟΕΛ βρίσκεται με 1-0 στα σετ και μπροστά στο σκορ με 12 τέρματα. Πατά μέσα ρε φίλε, έφυγε πάντα που κάνουμε ρε φίλε. Κανεί ρε, κανεί. Time out.
Λάθος νομίζω η αλλαγή από πλευράς. «28 το σκορ, πάντα μπροστά το ΑΠΟΕΛ». Πήγαινε κοντά, πήγαινε κοντά. Πήγαινε κοντά, πήγαινε Τάσο. Μπράβο. Μεσαίο, μεσαίο. Καλή απόκρουση και από το Χάρη. 28 η ομάδα του ΑΠΟΕΛ μπροστά πάντα στο σκορ. Καλή κίνηση από τον Γεωργιάδη τον Μάριο μετά από την εξαιρετική πάσα του μακρύ του Ανδρέα. Σκοράρει. Πήγαινε ρε Σάβα στο κενό. Πήγαινε στο διάδρομο σου Σάβα, είσαι εκτός διαδρόμου. Μάνα ρε Γιώργο Κάστη. Σάβα, Σάβα, έχουμε θέμα ρε. Είσαι εκτός διαδρόμου. 22-8. Ένα να το ματιάζει να σκυρώ. Σάβα. Παίξε, παίξε. Παίξε. Καλό Μιχάλη, καλό Ανδρέα, καλό Μιχάλη. Καλό το σουτ, σκοράρει ο Λιασής. 22-10, 30 δεύτερα για να τελειώσει το παιχνίδι σήμερα η ομάδα. Το ΑΠΟΕΛ, το απόλυτο φαβορί κερδίζει με 2-0 το σετ. Μπαίνει με το δεξί στο Αμαθούσιαν Beach Handball που γίνεται στη Λέμεσο. Γεωργιάδης. Καλή κίνηση εδώ ο Γεωργιάδης στον Μπότσαρη που σκοράρει και πάλι ένα ωραίο δυγκολό. 24-10. Τέλειωσε το παιχνίδι, 24-10 νικητής, μεγάλος νικητής η ομάδα του ΑΠΟΕΛ με 24-10.真的看没。